Όχι, θα μου στήξετε μέσα. Όχι ρε. Πάμε μέσα. Έλα. Κάτε μαλακία σας πήλεψε. Γαμάτι θέα. Μαλάκα που το δουλεύεις, τι το φοράς. Και είμαστε σαν φλόρα στην παραλία εσύ. Το μαλάκα. Γαμάτι θέα έχει. Σαν λάδι είναι ρε. Σαν λάδι βλέπω. Ρε, είναι παγωμένη. Θέλω να πω με την ησυχία μου. Το περίμενα. Γι' αυτό σε έμεσα να μην τη θέα. Δες να γεύω και με τα δικά στα γυαλιά να δω κάτι. Τώρα που φόβο το έχεις αντίθετη γνώμη του, δεν είναι παγωμένη. Είσαι πιο εύκολη, ο πιο εύκολος στόχος. Γιατί εγώ. Γιατί έκανες το λάθος να πεις ότι θα αρχίσεις να πεις. Σωστά. Θέλω να δω ποιο κόλλεπο,